Κύριε Πρόεδρε, ωραία, θα είμαι και ιδιαίτερα σύντομος εξάλλου, γιατί θα επιμείνω να επαναφέρω στον κύριο Υπουργό και να επιχειρήσω να συνονοηθούμε για το τι δέον γενέστε με το πρόβλημα των συμβασιούχων δασοπυροσβεστών. Η συζήτηση, θα μου επιτρέψετε να σας πω κύριε Υπουργέ, την οποία από την πλευρά σας ισχυρίζεστε και δεν έχω κανένα λόγο να το αμφισβητήσω, γίνεται με καλή πρόθεση και με αρκετή συμπάθεια, όπως διαρκώς επαναλαμβάνεται, απέναντι και στο πρόβλημα και στους ανθρώπους που αφορά. Από την κουβέντα μας στην αρμόδια Κοινοβουλευτική Επιτροπή δεν πάει παρακάτω. Και το ότι δεν μπορεί να πάει παρακάτω εμένα με προβληματίζει και με ανησυχεί. Τι εννοώ δεν πάει παρακάτω? Δηλώσατε εξ αρχής και κατά τη διαδικασία ακρόασης φορέων, όπου ακούσαμε την Πανελλήνια Ομοσπονδία των Συμβασιούχων Δασοπυροσβεστών, νομίζω με μια τεκμηριωμένη επιχειρηματολογία σε όλα τις σχεδόν τα σημεία, δηλαδή σε ό,τι αφορά το είδος των υπηρεσιών που παρέχουν, σε ό,τι αφορά τα προσόντα τους, την εμπειρία τους, την προσφορά τους, σε ό,τι αφορά ακόμα και το δημοσιονομικό κόστος, την όποια δηλαδή οικονομική επιβάρηση, την οποία και προλίγο επικαλεστήκατε για την μετατροπή των συμβάσεών τους σε αορίστου χρόνου. Για όλα αυτά υπάρχει μια επιχειρηματολογία, στην οποία ούτε εσείς, ούτε κανείς εξ ημών έχει αντιπαραθέσει, πέρα από υπαρκτές πράγματι δυσκολίες που το νομικό περίγραμμα, όπως το χαρακτηρίζεται, όντως δημιουργεί. Και το ΠΑΣΟΚ δια του κυρίου Βενιζέλου κατέθεσε μια πολύ συγκεκριμένη πρόταση 4 σημείων εξ αρχής από τη συζήτηση στην Επιτροπή. Νομίζω ότι έχει επαναληφθεί και σήμερα. Και θέλω πραγματικά να δω και να καταλάβω γιατί πολιτικά υπάρχει αυτός ο δισταγμός από την πλευρά σας να συμφωνήσουμε και στα άλλα 3 σημεία πέραν του πρώτου, που είναι η υπέρβαση του ορίου της πενταετίας που το διάταγμα 124 πράγματι προβλέπει. Διότι θα μου επιτρέψετε κύριε Υπουργέ να σας πω ότι η υπέρβαση αυτού του ορίου της πενταετίας, που είναι ένα βήμα, έχω την εντύπωση ότι πολύ περισσότερες υπηρεσίες προσφέρει στην ίδια την πυροσβεστική υπηρεσία, στην κρατική μας οντότητα και στην κοινωνία μας από τους ίδιους τους ενδιαφερομένους. Γιατί, και είναι το ερώτημα νομίζω αυταπόδεικτα, η απάντηση στο ερώτημα αυταπόδεικτη, ότι δεν θα μπορούσε απλά κύριε Υπουργέ να λειτουργήσει το πυροσβεστικό σώμα, δεν θα μπορούσαμε να είμαστε έτοιμοι ως κράτος και δεν θα μπορούσαμε να είμαστε ήσυχοι ως κοινωνία αν με τις τρομακτικές ελλείψεις που έχει το πυροσβεστικό σώμα από του χρόνου του αφαιρούσαμε και τη δυνατότητα αυτών των συγκεκριμένων με τέτοια εμπειρία και προϋπηρεσία ανθρώπων. Επομένως αυτό το βήμα μπορούμε να το αξιολογήσουμε ως θετικό, αλλά νομίζω ότι γίνεται κυρίως υπό το βάρος και αυτής της διάστασης που σας περιέγραψα. Υπήρξαν όμως άλλα 3 σημεία. Η απάλληψη από τον νόμο όλων των σχετικών αναφορών σε άρθρα ή εδάφια που μπορούν να δημιουργήσουν μελλοντικά προβλήματα. Και πράγματι κάνατε ήδη την κίνηση του άρθρου 8 παράγραφος 5. Θέλω όμως να σημειώσω, χωρίς να διεκδικώ εξειδίκευση νομική, ότι ακούγοντας και διαβάζοντας προσεκτικά την παρέμβαση στην ακρόαση φορέων, γίνεται από την πλευρά των ενδιαφερομένων επίκληση και σε μια σειρά άλλα άρθρα που επαναλαμβάνω, δεν μπορώ να αξιολογήσω αν όντως δημιουργούν προβλήματα. Θα ήθελα να είμαι βέβαιος ότι το έχουμε ως νομοθετικό σώμα εξετάσει. Το τρίτο αφορά την έκκληση να αναλάβετε την πολιτική δέσμευση με συγκεκριμένο χρονοδιάγραμμα μια συνεννόηση με τον αρμόδιο Υπουργό Εσωτερικών για την διαδικασία του Προεδρικού Διατάγματος 164, με ποιο τρόπο μπορεί και σε ποιο χρονικό διάστημα να ξεκινήσει η ένταξη και η εξέταση της περίπτωσης των δασοπυροσβεστών μέσα από αυτή τη διαδικασία, και βέβαια τη σχετική και απαραίτητη συνεννόηση με το Υπουργείο Οικονομίας και Οικονομικών. Εγώ νομίζω ότι όταν υπάρχει αυτή η ευρύτατη πολιτική συνένεση,
στα όρια της ομοφωνίας. Είναι υποχρέωσή σας, κύριε Υπουργέ, να διαβεβαιώσετε το Σώμα και κατ' επέκταση και τους ενδιαφερόμενους ότι αυτή η διακυβερνητική, ας τη χαρακτηρίσω έτσι, πρωτοβουλία είναι κάτι το οποίο θα κάνετε και θα δώσετε ένα συγκεκριμένο χρονικό και πολιτικό πλαίσιο που θα μπορούμε να έχουμε ένα αποτέλεσμα. Το τέταρτο αφορούσε τη ρητή δήλωσή σας καταχωρημένη στα πρακτικά της Βουλής των Ελλήνων για τον σεβασμό των σχετικών δικαστικών αποφάσεων που αναγνωρίζουν την πραγματική φύση των υπηρεσιών που παρέχουν αυτοί οι άνθρωποι. Κύριε Υπουργέ, η καλή πρόθεση, η συμπάθεια, η μετατόπιση των όποιων υπαρκτών πολιτικών ευθυνών του παρελθόντος και ο υπερτονισμός τους ούτε το πρόβλημα λύνει, ούτε σε εσάς δίνει πολιτική διέξοδο, πιστέψτε με. Άκουσα τον κύριο Μαρκογιαννάκη στην Επιτροπή να ισχυρίζεται ότι 2 χρόνια συζητούσα σε πολύ καλό κλίμα με το Σωματείο, είμαστε σε καλό δρόμο, εσείς σήμερα είστε σε καλό κλίμα, εκφράζετε συμπάθεια, εκφράζετε πρόθεση και δεν μπορείτε ως υπεύθυνη κυβέρνηση αλλά και ως πολιτικό σύστημα συνολικά, γιατί εγώ δεν θα αποστώ από την διαχρονικότητα των πολιτικών ευθυνών, να δώσουμε μια πολύ συγκεκριμένη λύση στο πρόβλημα. Με την βεβαιότητα ότι υπάρχει ακόμα χρόνος να αξιοποιήσετε την διάθεση, τη συνένεση και τη στήριξη ολόκληρου του σώματος, σας καλώ να πάτε αυτή την υπόθεση παρακάτω με τον τρόπο που εξ αρχής προτείναμε από τη συνεδρία της Επιτροπής. Ευχαριστώ.